Λοιπόν, καλημέρα. Καλώς ήρθατε σε μια γιορτή πολύ διαφορετική από τις υπόλοιπες που έχετε συνηθίσει να παρακολουθείτε. Είναι μια γιορτή αφιερωμένη στο μεγάλο νομπελίστα ποιητή μας, τον Οδυσσέα Ηλίτη. Πόσες και πόσες φορές ανοίγοντας το ραδιόφωνο δεν έχετε ακούσει και εσείς και τα παιδιά όλα τα πήρε το καλοκαίρι να τραγουδάει Αρβανιτάκη ή της αγάπης αίματα ή όμορφη και παράξενη πατρίδα να τραγουδά ο Ταλάρας. Αλήθεια, πόσα παιδιά, ή θα τολμήσω να πω και πόσοι ενήλικες ξέρουμε ότι οι στίχοι των τραγουδιών αυτών αποτελούν ποίηματα του Οδυσσέα Ηλίτη. Το γεγονός αυτό, σε συνδυασμό με το γεγονός ότι η ποίηση και γενικότερα ο πολιτισμός δεν κατέχουν ακόμα τη θέση που όλοι επιθυμούμε στα αναλυτικά προγράμματα του Δημοτικού Σχολείου, ήταν οι κύριοι λόγοι που μας όθησαν να οργανώσουμε μια γιορτή με αυτή τη θεματική. Θέλω να ευχαριστήσω τις εκπαιδευτικούς της 4ης τάξης, την κυρία Κέτη Παπόρη και την κυρία Φούλα Μπάτη, καθώς επίσης και την κυρία Νατάσα Πολάκη, που με πολύ μεράκι, γιατί ξέρετε ότι αυτή η γιορτή δεν εντάσσεται στον υποχρεωτικό κύκλο γιορτών του Δημοτικού Σχολείου. Είναι μια γιορτή που την οργανώσαμε έχοντας στο μυαλό μόνο το μεράκι και την αγάπη μας για τα παιδιά, τίποτα άλλο. Το κίνητρό μας ήταν αυτό. Θέλω λοιπόν να ευχαριστήσω πολύ τις κυρίες, την κυρία Φούλα Μπάτη, την κυρία Κέτη Παπόρη και την κυρία Νατάσα Πολάκη. Προετοιμάζονται από το Δεκέμβριο. Έχουν κάνει τις αναζητήσεις τους, έχουν κάνει τις δοκιμές τους με τα παιδιά. Βοήθησε πάρα πολύ στο στήσιμο σκηνοθετικά και η κυρία Δώρα Καϊτατζή, η θεατρολόγος μας. Και επίσης διευκολύνανε πάρα πολύ πολλοί συνάδελφοι, ειδικά το τελευταίο διάστημα, που χρειάστηκε να κάνουμε κάποιες εσωτερικές αλλαγές ορό προκειμένου να διευκολυνθεί η πρόβα των παιδιών. Εύχομαι να είμαστε όλοι καλά και να ανταμώνουμε ακόμα πιο συχνά σε τέτοιες γιορτές, στο πλαίσιο αυτών των γιορτών. Να είστε καλά, να χαιρέσετε τα παιδιά σας. Από την άκρη των ακρό κατηφοράει σαν τέναρο. Φωτιά με το πηγούνι του, χρυσάφι το πυρούνι του. Γκρεμού στη μέση του άλλου πέλαγου, από τη μέση του γκρεμού, στη μέση του άλλου πέλαγου, σ' όλους τους τόπους κι αγυρνώ, μόνο δεν του τον αγαπώ, σ' όλους τους τόπους κι αγυρνώ, μόνο δεν του τον αγαπώ. Εσείς στεριές και θάλασσες, τα αμπέλια κι οι χρυσές ενιές. Εσείς στεριές και θάλασσες, τα αμπέλια κι οι
Σ' όλους τους τόπους κι αν γυρνώ, μόνον ετούτον αγαπώ. Σ' όλους τους τόπους κι αν γυρνώ, μόνον ετούτον αγαπώ. Άκου και εμάς που μόλις γυρίσαμε, νησιά και πολιτείες που γνωρίσαμε, Κρήτη και Μυτιλήνη, Σάμου και Ικαρία, Νάξο και Σαντορίνη, Ρόδο και Κέρκυρα. Σπίτια μεγάλα και άσπρα σπίτια βουερά, πάνω στη μαύρη πέτρα, πάνω στα νερά. Ξάνθη, Θεσσαλονίκη, Τρίκα, Βέρεια και Καστοριά, όλα μια λύπη και μια ομορφιά. Ακούτε τα χαπέρια μου μέσα στα μεσημέρια μου. Σ' όλους τους τόπους κι αν γυρνώ, μόνον ετούτον αγαπώ. Με τα χαμίνια του, τα
σήμερα εδώ για να παρουσιάσουμε ένα αφιέρωμα στο μεγάλο Έλληνα ποιητή Οδυσσέα Ελίτη. Αφορμή για το ξεκίνημα αυτού του αφιερώματος στάθηκε η μέρα ποίησης που γιορτάστηκε στις 21 Μαρτίου. Ποιος ήταν όμως ο Οδυσσέας Ελίτης, αυτός ο μεγάλος άνδρας που αγαπήθηκε και τιμήθηκε από όλο τον κόσμο? Ο Οδυσσέας Ελίτης γεννήθηκε στο Ηράκλειο της Κρήτης τον Νοέμβριο του 1911. Το πραγματικό του όνομα ήταν Οδυσσέας Αλιμπουδέλης. Οι γονείς του είχαν εργοστάσιο που έφτιαχνε σαπούνια. Αγαπούσε πολύ την Ελλάδα και τη θάλασσα και έγραψε πολλά ποίηματα. Στα 14 πέθανε ο πατέρας του και αργότερα η μοίρα ξαναχτυπά με το γαμό της μεγαλύτερης αδελφής του από την Ισπανική γρίπη. Ο Οδυσσέας νεαρός διακρίθηκε στο Στίβο, όμως μια περιπέτεια της υγείας του έβαλε τέλος στις αθλητικές του επιδόσεις. Γράφει ωστόσο ως έφηβος στη διάπλαση των παιδών. Η οικογένειά του επιθυμεί να σπουδάσει χημεία. Ο ίδιος όμως πνεύμα ανήσυχο γράφεται στη νομική σχολή. Χωρίς να την τελειώσει και αρκετά αργότερα τον τραβάει φιλοσοφία. Γνωρίζει τους φοιτητής με τους σημαντικότερους Έλληνες διανοούμενους της εποχής, τους Εφέρη, Σικελιανό, Τερζάκη, Θεοτοκά, Πολίτη και συνδέεται φιλικά με τον προώρα χαμένο ποιητή Γιώργο Σαρατάρη και τον Ανδρέα Πυρίκο, με τον οποίο γυρίζει στη Λέσβο αναζητώντας ποίηματα του ζωγράφου Θεόφιλου. 24 χρονών δημοσιεύει ποίηματα με το ψευδόνυμο Ελίτης και έναν χρόνο αργότερα γίνεται έκθεση με το κολλάζ του στην Αθήνα. Ας ακούσουμε από πού πήρε το όνομά του ο ποιητής μας. Και να πάρω μια απόφαση για το τι μόνο που θα έβγαλε στην υπογραφή. Δεν ήθελα να υπάρχει, ήθελα κάποιο συμφώνημα. Και επειδή πάντοτε οι λέξεις που άρχισαν από λάμδα, το έργο, μου ασκούσαν μια μαγεία. Είτε διότι ήταν η Ελλάδα, είτε η Ελπίδα, είτε μια ελέγχη που ίσως είναι εδώ πέρα, η ελευθερία, όλα αυτές οι λέξεις που αρχίζουν από έργο. Σκέφτηκα να το αρχίσω έτσι. Κατόπιν ήταν το γράμμα ύψιλο, που για μένα είναι το πιο ελληνικό γράμμα. Άλλωστε, οι Γάλλοι με τον έλεγε Γκρέκ, αυτή είναι το ελληνικό. Και έβαλα μετά το έργο το ύψιλο. Δεν χρειαζόταν λοιπόν παραπάνω την κατάληψη να είναι και λίγο ανθρωπιστής. Φαίνεται ήδη, και έτσι ενώ έψαχνα στην αρχή να βρω κάτι μεταξύ του έργου της, έβαλα το ύψιλο και το ελληνικό. Μετά τον πόλεμο δημοσιεύει τη συλλογή του «Ο ήλιος ο πρώτος», θητεύει στο Εθνικό Ίδρυμα Ραδιοφωνίας, όπου παρατείται και παίρνει τον δρόμο για το Παρίσι. Αρχίζει το Άξιον Εστί, όπου θα του πάρει 10 χρόνια μέχρι να εκδοθεί. Στην Ελλάδα βραβεύεται για το Άξιον Εστί 19 χρόνια πριν τον Νόμπελ, ενώ το έργο του ταξιδεύει σε όλο τον κόσμο και αναγνωρίζεται μέσα και έξω από την Ελλάδα. Ας δούμε τη συγκινητική στιγμή της βράβευσης του ποιητή μας. Το Νόμπελ του Οδυσσέα Ελίτη, όπως είπαμε όλοι, μας έκανε πιο υπερήφανος από τους Εφέρη. Το 1963 ο αποκλεισμός της αριστεράς, ο αποκλεισμός του Ρίτσου, του Βάλου και πριν από όλους του Καζαντζάκη μας έκανε να μην χαρούμε όσο θα έπρεπε για το Στάλιν. Το 1979 το Νόμπελ του Ελίτη ήταν πολύ πιο αποδεκτό για ολόκληρη την ελληνική κοινωνία πάνω από πολιτικές αποδόσεις.
Όπως είπαμε, το 1979 βραβεύεται με τον Νόμπελ Λογοτεχνίας για την ποίησή του που με φόντο την ελληνική παράδοση, με αισθηματοποιημένη δύναμη και πνευματική οξύνια ζωντανεύει τον αγώνα του σύγχρονου ανθρώπου για ελευθερία και δημιουργία. Το βραβείο του κατέθεσε στο Μουσείο Μπενάκη. Στα χρόνια που ακολουθούν γνωρίζει ποικίλες τιμές και διακρίσεις. Στα χρόνια που ενώ εξακολουθεί να φιλοτεχνεί το αγαπημένο του κολάζ. Πεθαίνει το 1996 στην Αθήνα Πανακοπή. Ας δούμε τα κολάζ του ποιητή μας. Μερικές από τις συλλογές του είναι «Προσανατολισμοί», «Ήλιος ο πρώτος», «Άσμα ηρωικό και πένθυμο» για τον χαμένο ανθιπολογαγό της Αλβανίας, «Άξιο δεστή», «Το φωτόδεντρο και η 14η ομορφιά», «Ο ήλιος ο Ηλιάτορας», «Το μονόγραμμα», «Τα ρο του έρωτα», «Τα ετεροθαλή», «Μαρία Νεφέλη», «Τρία ποίηματα σε τιμή ευκαιρίας», «Ημερολόγιο ενός αθέατου Απριλίου», «Ο μικρός ναυτίλος», «Τα λεγεία της οξόμετρας», «Θητικά της λύπης», «Έκτο πλησίον». Γιατί στο σπίτι πανυπνώ, η αγάπη μου πεθαίνει και μες στα μάτια την κοιτώ που μόλις ανασένει. Γεια σας παιδιά, γεια σας ρεματιές, γεια σας φιλάκια, γεια σας αγκαλιές, γεια σας η κάπη σαν τη γυαλί, γεια σας η όρκη η πατατινή. Γιατί στον κόσμο αυτόν τα καλοκαίρια τα χασά και
ξυπνητός, σκυμμένος στα χαρτιά σου, τον ύπνο σου τον έχασες μαζί με τα μυαλά σου. Άσε με μάνα, άσε με, να ψάξω και να γράψω όμορφες λέξεις μαγικές για την Ελλάδα που αγαπώ, τη θάλασσα, τον ουρανό και όλα σου κόσμο τα μάθη, πίτης σαν θα γεννώ. Μακάρι παιδάκι μου καλό, να βγει το όνειρο αληθινό. Έλα ύπνε πάρε με και ταξίδεψέ με στο Αιγαίο που αγαπώ. Αύριο για τον άνεμο θα γράψω, για τα πουλιά, για τα αστέρια, για τους βλάρες και τα σύννεφα, για μάγισσες, κοχύλια και γοργόνες.
σπίτια και παρηγοριά τα φύκια, μεταΐζουν τα παιδιά και όλη να'ύτη στροφιά. Είμαι παρατηρητής του Αιγαίου ταξιδευτής. Κλείνω μέσα την ποδιά μου όλα τα νησιά παιδιά μου. Στο απέραντο γαλάζιο κύματα και φρουστινιάζω. Δες επάνω μου πως λάμπει του ουρανού κάθε σημάδι.
Sí.
στα δίχτυα και το σπέτσο, μα σου μπροστά μου ένα αδελφικό κορίτσο. Μωρέ του λέω μου το μεσοφορί σου, έτσι γυμνούλη πας να βρεις τα γορί σου. Άιντε μωρό που ανέβα και κινήσαμε, 5 φορές τους ουρανούς γυρίσαμε. Άιντε μωρό που ανέβα και κινήσαμε, 5 φορές τους ουρανούς γυρίσαμε. Μέρες και νύχτες πίσω από τα καράβια τρέχουμε, κλαίμε και γελάμε. Αρσεί ο αδερφός μας, ο Μέγας Αλέξανδρος ρωτάει. Ακόμη εγώ δεν έχω, μ' αποκρίνεται, γύρνα μια τσάρκα για να μου φύγει. Κλάσματα της θάλασσας με ανθρώπινο μυαλό, τις νύχτες με τα αστέρια βγαίνουμε από το πλοίο. Σαν ανεβαίνει για τη βάρκα πιάνεται. Άιντε μωρό που ανέβα και Τότε ανήσαμε στη βάρκα και κάνουμε μια ευχή, κοιτάζοντας ένα αστέρι, θα βγει αληθινή.
φως της, με τον ήλιο της, με τα νησιά της, τα άπλυτα γυμνά, η δασωμένα βουνά της, τα ποτάμια, τους θεούς, τους μύθους, την ιστορία και όλα τα θαυμάσια της, κατόρθωσε στο διάβα των αιώνων της τραγικής της μοίρας να προχωρήσει. Η Ελλάδα με τους ανθρώπους της, ήρωες και ταπεινούς, δοξασμένους και ανώνυμους, μα πάντα υπερήφανους και γενναίους. Η Ελλάδα με τα όμορφα εξοκλήσια, τον αέρα και όλα τα ζωντανά της και ιδιαίτερα τη γλώσσα που μιλούν οι άνθρωποι της, είναι τα βασικά στοιχεία που στελεχώνουν το έργο του ποιητή Οδυσσέα Λύτη. Κατακλυσμούς με τρένο